Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα πήραμε να φτιάξουμε μία κατασκευή για να μπορούμε πλέον να έχουμε τα μαρουλάκια μας στη βεράντα και να μην τα έχουμε στον κήπο, γιατί τις τελευταίες φορές που δοκιμάσαμε να βάλουμε τα μαρουλάκια μας στον κήπο, μας τα άφαγαν οι κάμπιες πριν από μας. Σαλιγκάρια, γυμνοσάλιαγκες και κάμπιες. Επειδή είναι πολύ τρυφερά, πηγαίνουν πρώτα σε αυτά και τα αφανίζουν. Έτσι, για να απολαμβάνουμε τις σαλάτες μας του χειμώνα, θα φτιάξουμε μία κατασκευή που έχω δει να χρησιμοποιούν σε συστήματα υδροπονίας, καλλιέργειας. Εμείς θα την αλλάξουμε λίγο και θα τη βάλουμε στη βεράντα μας με κομπόστ, με χώμα, και θα φτιάξουμε μπαλκονάκια σε αυτά τα σημεία που έχω σημαδέψει, έτσι ώστε να μπορούμε να φυτέψουμε τα μαρουλάκια μας εδώ. Και θα φτιάξουμε και ένα σύστημα τροφοδοσίας νερού από πάνω. Να σας δείξω τι έχω πάρει. Καταρχήν, έχω ένα σωλήνα Φι 160, πλαστικό PVC, του οποίου το μήκος είναι 1,5 μέτρο. Στη βάση του, για να το στερεώσω καλά, έχω πάρει μια μεγάλη γλάστρα, την οποία θα γεμίσουμε με χαλίκι ποταμίσιο. Αυτό που χρησιμοποιούμε και στις γεωτρήσεις. Γύρω-γύρω και μέσα στο σωλήνα. Έτσι ώστε να έχει η βάση του, να έχει βάρος και να μην υπάρχει κίνδυνος να μας την πάρει ο αέρας. Και πάνω θα βάλουμε, όπως είπαμε, το χώμα, θα γεμίσουμε μέχρι επάνω με το κομπόστ. Λοιπόν, η περιοχή δηλαδή που θα εργαστούμε είναι το 1 μέτρο και 20 πόντους. Σε αυτό το 1 μέτρο και 20 πόντους το έχω μοιράσει στις 4 πλευρές, σε 4 κομμάτια μάλλον, και όπως βλέπετε έχω σημαδέψει για να κάνω εναλλάξ τα σκισίματα. Τα σκισίματα το ένα με το άλλο, δηλαδή η βάση που θα μπουν τα φυτά, έχουν απόσταση 20 πόντων. Αλλά ακριβώς στη διπλανή του μεριά ξεκινάω με 10 πόντους διαφορά. Βλέπετε? Δηλαδή, εδώ έχουμε την ίδια απόσταση, 20 πόντους το ένα φυτό με το άλλο στην ίδια πλευρά, όπως εδώ, έτσι και εδώ. Εδώ έχουμε 10 πόντους το ένα φυτό με το άλλο στην επόμενη πλευρά. Έτσι ώστε καθώς αναπτύσσονται τα μαρούλια μας, να μην πνίγεται το ένα με το άλλο, να έχει ένα ξέχωρο χώρο και σαφώς να έχει και την ανάλογη ποσότητα χώματος για να το τροφοδοτεί. Έτσι, έχω κάνει στις 4 πλευρές αυτά τα σημαδάκια, τα οποία είναι 7 πόντι, και θα κόψουμε τώρα με τον τροχό μας για να δημιουργήσουμε μπαλκονάκια. Έτοιμο. Κάναμε όλες τις σχισμές, τις έχω έτοιμες και πάμε να το ζεστάνουμε για να κάνουμε τις αυλακές. Και τώρα με ένα μηχάνημα που βγάζει θερμό αέρα θα ζεστάνουμε καλά τις τομές. Και με ένα κονικό, πιέζοντας από τη μία, χώνουμε μέσα όσο το δυνατόν περισσότερο και με μια βρεγμένη πετσετούλα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε έτσι κονικό, είτε ένα μπουκάλι, εγώ αυτό βρήκα τώρα μπροστά μου. Κοιτάξτε πώς το αφήνει.
θα μας αφήσει χώρο εδώ για να φυτέψουμε ένα από τα φυτά μας, εφόσον το χώμα θα έχει έρθει μέχρι το χείλος. Πάμε να συνεχίσουμε να τα κάνουμε όλα. Ήδη σκλήρινε. Με το βρεγμένο το πανάκι, κατευθείαν παίρνει τη μορφή που του δίνουμε εμείς. Πάμε να κάνουμε τα υπόλοιπα. Κάνουμε και την τελευταία. Είναι σημαντικό να ζεσταίνω, από ό,τι κατάλαβα εδώ, μέχρι τα όρια του σκισίματος, για να γίνεται όσο το δυνατόν πιο σταθερή, δηλαδή να μην ανοίγει, να μην βαθουλώνει δηλαδή μέσα ο σωλήνας. Έτοιμο. Το ολοκληρώσαμε. Τώρα έχει αυτή τη μορφή. Έχουμε 22 θέσεις. Η μία η πλευρά έχει 6, η επόμενη τις 5 και ούτω καθεξής. Έχουμε μοιράσει τον κύλινδρο σε 4 πλευρές νοητές. Και τώρα, φίλοι μου, εφόσον το έχουμε στην τελική του μορφή, όλης προσάρμοσα κάτω μία βιδωτή τάπα, την οποία δεν με ενδιαφέρει να την κολλήσω. Είναι βιδωτή, αλλά δεν με ενδιαφέρει να την κολλήσω για να την έχω σταθερή. Μήπως χρειαστώ καμιά φορά να βγάλω την τάπα από κάτω. Την αφήνω απλά τοποθετημένη εδώ και βιδωμένη. Και έχω ένα σωλήνα F32 PVC, τον οποίο τον έχω υπολογίσει να είναι στο ίδιο ύψος με τον πύργο μας και να προεξέχει 4 πόντους. Και τι έχω κάνει? Έχω σημαδέψει που θα του κάνω τρύπες. Τρύπες για να έρχεται το νερό μέσα από αυτές για να ποτίζει τα λαχανικά μας. Δηλαδή πηγαίνουμε σε κάθε φυτό, το έχω βάλει να στάζει ακριβώς από πάνω. 2-3 πόντους από πάνω από το φυτό. Θα κάνουμε 4 τρύπες με το τρυπάνι μας. Μία από εδώ, ακριβώς στην ίδια μεριά αντίκρι, από την άλλη μεριά. Και θα έρθουμε να ποτίζει, δηλαδή το επόμενο, το διπλανό φυτό του, να στάζει το νερό λίγο παρακάτω, δηλαδή στη μέση εδώ. Για να πιάνουμε εναλλάξτα φυτά, όλες οι ρίζες να ποτίζονται το ίδιο. Επίσης, επειδή θα ποτίζουμε από πάνω, θα κάνω τις κάτω τρυπούλες πιο μικρές με το τρυπανάκι και καθώς ανεβαίνω θα αυξάνω τη διάμετρο, έτσι ώστε όταν ποτίζω να ποτίζονται αρκετά και τα επάνω φυτά ομοιόμορφα με τα χαμηλά. Γιατί τα χαμηλά, καθώς πέφτει η στάθμη του νερού, θα συνεχίζουν να ποτίζονται, λιγότερη ποσότητα βέβαια, αλλά μεγαλύτερη διάρκεια. Έτσι, για να ισορροπήσω στο περίπου τη διάρκεια και την ποσότητα του νερού που θα πέφτει στο καθένα. Πάμε να κάνουμε τις τρυπούλες. Και τις δύο τελευταίες με το μεγάλο τρυπάνι. Έτοιμο. Και στο σωλήνα το F32 στην κάτω του μεριά ζέστανα και προσάρμοσα μία τάπα για F32. Αυτή η τάπα θα πάει κάτω. Τώρα θα πάρουμε την τάπα του πύργου και θα βιδώσω ακριβώς στο κέντρο. Θα βιδώσω ακριβώς στο κέντρο την τάπα τη μεγάλη του πύργου με την τάπα του σωλήνα του F32 που θα περνάει το νερό. Θα τη βιδώσω ακριβώς στο κέντρο για να την κάνω σταθερή. Να μην, δηλαδή ο σωλήνας να είναι σταθερός στο κέντρο της τάπας, στο κέντρο του πύργου. Να μην μπορεί να φύγει αριστερά-δεξιά. Έτοιμο, φίλοι μου.
Πετάξαμε τη βιδούλα εδώ όπως βλέπετε. Πιάσαμε την τάπα επάνω της κομμάτι το βιδωτό. Και τώρα θα βιδώσω. Έχει και ένα τσιμουχάκι έτσι ώστε να μην τρέχει το νερό από το σωλήνα μας. Τώρα βιδώνουμε καλά. Και έρχεται ακριβώς στο κέντρο. Το σιγουρέψαμε. Λοιπόν, τώρα θα πρέπει να κάνουμε τρύπες στο μπάτο, στο καπάκι, γιατί σε περίπτωση που βάλουμε περισσότερο νερό από αυτό που χρειάζεται στο σωλήνα, να μπορεί να τρέχει το νερό από κάτω, να τρέχει μέσα στη γλάστρα μας. Ωραιότατα. Και τώρα πάμε να βάλουμε την τάπα μας. Το σωλήνα μας. Και με τον ίδιο τρόπο για να κρατάμε πάντα το σωλήνα στο κέντρο του πύργου, με τον ίδιο τρόπο θα ζεστάνω, εδώ έχω κάνει μια πρόχειρη τρύπα, θα ζεστάνω και θα το φέρω να φιλήσει με τον σωλήνα το F32. Επιτέλους μας έκανε λίγο καιρό καλό και βγήκαμε έξω στη φύση. Λοιπόν, εδώ όπως βλέπετε έφερα να έρχεται ακριβώς στο κέντρο εδώ ο σωλήνας, με το ζέσταμά του, το έφαγα λίγο όπως βλέπετε εδώ πέρα γύρω γύρω, τίποτα το ιδιαίτερο, ίσα για να το κρατάει στο κέντρο σταθερό, το σωλήνα που θα ποτίζουμε. Και τώρα είμαστε έτοιμοι φίλοι μου για το διασκεδαστικό κομμάτι. Με ένα χωνάκι, ένα κόνο δηλαδή που είχαμε, θα γεμίσουμε αρχικά κάτω μέχρι το σημείο που έχουμε σημαδέψει εδώ, που θα είναι μέσα στη γλάστρα, θα βάλουμε το ποταμίσιο το βότσαλο για να κρατάει βάρος και να μπορεί εύκολα να φιλτράρεται και να φεύγει το νερό του. Πάμε λοιπόν να βάλουμε το σωλήνα του ακριβώς στο κέντρο όπως έχουμε φτιάξει τη βάση του από κάτω. Ωραία. Έβαλα ένα πλαστικό ποτηράκι για να μην πάρει βότσαλο μέσα ο σωλήνας. Και κρατώντας τον πάντα στο κέντρο, θα ρίξουμε χαλίκι μέχρι το σημείο που έχουμε σημαδέψει. Εκεί είμαστε μια χαρά. Κοιτάξτε μέχρι που ήρθε το βότσαλο, μέχρι τη γραμμούλα που έχουμε σημαδεύσει που θα είναι μέσα στη γλάστρα. Και αφού έχουμε σταθεροποιήσει το σωλήνα, θα βάλουμε το γκόνο από πάνω, πάντα με το πλαστικό το κυπελάκι πάνω στο σωλήνα, για να μην πάρει μέσα χώματα. Και θα βάλουμε τον γκόνο για να γεμίζουμε πιο εύκολα το χώμα. Του έβαλα μία μονοτική ταινία. Αυτό έπρεπε να είχα κάνει εξ αρχής, γιατί ταλαιπωρήθηκα τσάμπα. Έβαλα λοιπόν τη μονοτική γιατί θέλω να το γεμίσω μέχρι πάνω. Γιατί το χώμα πιστεύω θα κάτσει με το που θα πέσει το νερό. Έτσι ώστε να έχει περίσσιο να κατέβει. Και μπορούμε και εμείς να ανοίξουμε τη τάπα του και να ανανεώσουμε οποτεδήποτε χρειαστεί. Κοιτάξτε τώρα, προχώρησα όσο μπορούσα το χώμα. Εδώ, από τα ανοίγματά του.
Και πάμε να βάλουμε τώρα τον πύργο μας μέσα στη γλάστρα. Τη γλάστρα και γύρω γύρω θα βάλουμε το υπόλοιπο βότσαλο. Τη μετακομίσαμε στη μόνιμη κατοικία της. Πάμε να βάλουμε το βότσαλο στη γλάστρα για να τη δέσουμε λίγο από το κάγκελό μας. Γιατί κάτω τη σιγουρεύουμε με το βάρος που θα προσθέσουμε. Αλλά για να είμαστε σίγουροι, με τον αέρα τον δυνατό, είναι καλύτερα να τη δέσουμε και με ένα κορδονάκι από εκεί. Πάμε τώρα να βάλουμε το βότσαλο. Μετά θα φυτέψουμε τα μαρουλάκια μας και λίγες ρίζες μαϊδανό. Θα την έχουμε εδώ έξω από τη βεράντα της κουζίνας μας, έτσι ώστε τις σαλάτες θα τις κόβουμε κατευθείαν για το φαγητό. Μπήκε και το βότσαλό μας, σταθεροποιήθηκε πάρα πολύ. Δεν νομίζω να μπορεί να το πάρει ο αέρας. Εμείς θα το σιγουρεύσουμε για καλό και για κακό, αλλά έχει γίνει πολύ σταθερό πλέον. Έχει πολύ βάρος χαμηλά. Του βάλω τώρα το καπάκι του. Και από εδώ θα ποτίζουμε. Μέσα από αυτό το σωλήνα. Πάμε να βάλουμε τα μαρουλάκια μας. Και αφού είναι κάθε ένα στη θήκη του, θα ξεκινήσουμε από εδώ. Αυτό είναι έτοιμο. Προσθέτουμε λίγο χώμα, γιατί πριν είχα σπρώξει για να καθίσει καλά το χώμα. Και αφού προσθέσουμε, κάνουμε μία τρυπούλα. Θα βάλουμε τα μαρουλάκια μας. Και ούτω καθεξής. Βολεύει να έχει λίγο περισσότερο υγρασία το χώμα. Έτοιμη και αυτή η σειρά. Και τώρα φίλοι μου που ολοκληρώσαμε, το καθαρίσαμε κιόλας λίγο. Έχουμε γεμίσει ένα μπουκάλι, περίπου με ένα λίτρο νερό. Το κλασικό, το 1,5 λίτρο δηλαδή. Και εδώ στο σωλήνα το Φι32 στο άνοιγμά του. Ερχόμαστε απλά και αναποδογυρίζουμε το μπουκάλι. Αυτό σιγά σιγά θα χάσει το νερό του. Και έτσι ποτίζουμε όλα τα φυτά μας μέσα από τις τρυπούλες που είχαμε στον εσωτερικό στολίνα. Είχαμε κάνει τις τρυπούλες, έρχονται σε κάθε ρίζα. Το 1-200 περίπου νερό του μπουκαλιού φτάνει ίσα ίσα για να καλύψει τις ανάγκες του νερού μέχρι επάνω. Και μπορούμε να αν δούμε ότι χρειάζονται τα φυτά μας, μπορούμε να το επαναλάβουμε. Πάντως το βρήκα σαν μια εύκολη λύση, γιατί το παίρνεις και απλά το αφήνεις. Δεν χρειάζεται να καθίσεις με το λάστιχο δηλαδή από πάνω, αν δεν έχουμε λάστιχο. Μπορούμε απλά να γεμίσουμε ένα μπουκάλι και να τον αποδογυρίσουμε. Είναι ακριβώς το άνοιγμά του. Και βολεύει. Κοιτάξτε φίλοι μου τι ανάπτυξη είχανε μέσα σε 3 μέρες. Κοιτάξτε πως πέταξαν όλα. Έχουν δώσει αρκετά. Το μόνο που κάναμε είναι να ρίξουμε λίγο στάχτη στη βάση της γλάστρας, εδώ γύρω από τον πύργο, για να μην αφήσουμε κανένα ενδεχόμενο να πάνε σαλιγκαράκια και γυμνοσάλιαγες να επιτεθούν πάλι στις σαλάτες μας. Και τώρα το μόνο που περιμένουμε είναι να περάσουν 2-3 εβδομάδες για να ξεκινήσουμε να κόβουμε για τις σαλάτες μας. Αυτά είχαμε λοιπόν, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο. Να είστε καλά.